Γεια σας φίλοι μου, καλό μεσημέρι. Έρχομαι κοντά στην κάμερα για να αρπάζει περισσότερο τη φωνή μου από ότι τους εξωτερικούς ήχους, τα αυτοκίνητα και όλα αυτά και τα μηχανάκια, διότι έχει πολύ ζέστη και είμαι έξω στο μπαλκόνι. Προτιμώ να κάνω εδώ το βίντεο παρά να μπω μέσα στη ζέστη. Βγήκα να κάνω ένα έλεγχο όπως συνήθως. Μέχρι στιγμής έχω 3 θηλυκές, οι οποίες η μία έχει 5 αυγά, η άλλη έχει 4 και η άλλη έχει πάλι 4. Τα είχα κάνει μια οσκόπηση πριν μια εβδομάδα, ήταν όλα γεμάτα. Όλα. Σήμερα, όπως πήγα να κάνω τον έλεγχό μου, όπως πάντα, είδα ένα φαινόμενο που δεν είναι πολύ συνηθισμένο. Παραξενεύτηκα λίγο. Εν τω μεταξύ, οι 2 θηλυκές που έχω στα τριόροφα κλουβιά, η μία είχε 5 αυγά, η άλλη 4, τα κλωσούσαν κανονικά μέχρι και πριν μια εβδομάδα. Την τελευταία εβδομάδα δεν καθόταν, δεν τα κλωσούσαν καθόλου. Επειδή πλάκωσε απότομα η ζέστη μάλλον. Λέω πάει, χάσαμε και αυτά τα πουλάκια φέτος. Και δεν θυμάμαι αν φέτος έβγαλα κανένα πουλάκι. Νομίζω ένα πουλάκι έδωσα στον φίλο τον Μπίλιμαν, ο οποίος είχε κερδίσει στην κλήρωση που ήταν και εδώ, επί τόπου, το κλουβί. Και μου ζήτησε ένα πουλάκι, σου λέει δεν το κάνω για ένα άδειο κλουβί, ένα πουλάκι, και του έδωσα ένα πουλάκι. Δεν ξέρω μετά από δικιά μου γέννα, δεν θυμάμαι φέτος αν έβγαλα πουλάκι. Δεν θυμάμαι, παιδιά, θα σας γελάσω. Θυμήστε μου και εσείς αν έχω βγάλει δικό μου. Και αν έβγαλα να ήταν ένα, τι να πω. Το ίδιο μου λέτε και εσείς. Είχα πει σε ένα παλιότερο βίντεο ότι η περσινή χρονιά ήταν η χειρότερη που έχω δει σε όλα τα χρόνια που ασχολούμαι με καναρίνια. Αλλά παιδιά, η φετινή ήταν μακράν η χειρότερη όλων των εποχών. Πιστεύω να συμφωνείτε και εσείς. Είναι λίγοι αυτοί που πήραν πουλάκια φέτος. Και θα έχει πρόβλημα η αγορά. Όσοι ασχολείστε με τη μαύρη αγορά, ετοιμαστείτε να οικονομήσετε κανένα φραγκάκι, παιδιά, γιατί υπάρχει έλλειψη, ειδικά στα θηλυκά. Προχθές μίλησα με έναν φίλο από τη Γερμανία, ψάχνει, παιδιά, να βρει θηλυκό στη Γερμανία και δεν μπορεί. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη έλλειψη. Πάμε τώρα στο θέμα μας. Αυτό που με παραξένεψε πάρα πολύ είναι ότι λέω κάτσε να τσεκάρω λίγο τα αυγά, αφού έτσι λέω δεν τα κλωσάει η θηλυκιά, να ξεκινήσω από την πρώτη, στο πάνω το κλουβί πρώτα. Κοιτάω, παιδιά, και βλέπω και τα 4 αυγά σπασμένα και όλα πουλάκια μέσα. Έτοιμα να σκάσουν, δηλαδή ήταν η μέρα που ήταν να βγούνε. Ωραία, δηλαδή το πρώτο θα έβγαινε χθες παράδειγμα, το δεύτερο σήμερα και πάει λέγοντας. Όλα ήταν σπασμένα, ένα παράξενο θέαμα. Μάλλον τα έσπασε η θηλυκιά, γιατί αρσενικό δεν τις είχα μέσα, τον είχα βγάλει, τον είχα αφαιρέσει, ήταν μόνη της εδώ και κάνα 2-3 εβδομάδες. Και είδα αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο θα το δείτε και εσείς από κοντά, έτσι, με καλό ζουμάρισμα, να καταλάβετε τι γίνεται, να δείτε ότι ήταν έτοιμα να βγουν. Είχε σχηματιστεί το ράμφος τους, η μύτη τους, το χνουδάκι τους, τα πόδια τους, όλα κανονικά. Πάμε να δούμε το βίντεο και να κάνουμε και μια ανάλυση.
Τελικά δεν άντεξα, ήρθα μέσα για να αποφύγω τους θορύβους τους εξωτερικούς, να μιλήσουμε πιο ελεύθερα. Πώς την είδατε, παιδιά, την περίπτωση? Θα ήθελα πάρα πολύ να πείτε τα σχόλιά σας, να πείτε τη γνώμη σας. Να τα πάρουμε από την αρχή. Να είχαν κάποιο πρόβλημα τα πουλιά, κάποια αρρώστια, κάποια ατροφία. Δεν θα φτάναν σε αυτό το σημείο όμως, έτσι, τα είδατε. Είχαν δημιουργηθεί πλήρως, 100% τα πουλιά. Να πω ότι από γενετικής άποψης δεν περιείχε τις σωστές ουσίες μέσα το αυγό, ούτως ώστε να τραφούν σωστά τα πουλιά, πάλι δεν θα φτάναν σε αυτό το σημείο. Να σχηματιστούν 100% και να είναι έτοιμα να σπάσουν. Το πρώτο που σας έδειξα, το πουλάκι που ήταν στην άκρη, που μετά το έβγαλα χωρίς το τσόβλι του, εκείνο πιστεύω ότι είχε σκάσει ήδη. Ήταν στο σημείο που είχε σκάσει. Εκεί παραξενεύτηκε η θηλυκιά. Παίζει το σενάριο να μην της άρεσε, παιδιά, το νήμα, γιατί φέτος δουλεύει αυτό το νήμα, πήρα χύμα, έτσι, ένα μεγάλο σακούλι χύμα, σφραγισμένο βέβαια, και έπαιρνα και έβαζα από αυτό. Πιστεύω ότι σαν νήμα φαίνεται καλό, αλλά ίσως να μην αρέσει στο πουλί. Γι' αυτό είχα και αρνητικά αποτελέσματα φέτος. Ήταν λίγο σκληρό το νήμα. Δεν ήταν μαλακό να κρύβονται τα αυγά, αλλά είχε κάποια νήματα τα οποία ήταν διαφορετικά, πιο σκληρά, και ίσως να τσιμπούσαν τη θηλυκιά, να βγει και το μικρό, να μην την ευχαριστούσε το κάθισμα στο συγκεκριμένο νήμα. Τι να πω, συγγνώμη, πού αλλού μπορεί να πάει το μυαλό μας? Να πω ότι δεν δημιουργήθηκαν, εντάξει, ήταν άσπορα. Το είδατε φανερά στην κάμερα ότι ήταν ένσπορα τα πουλιά. Έτοιμα να πετάξουν, να βγουν έξω, στη ζωή. Να ήταν τζαναμπέτησα η θηλυκιά. Κάτι να της έτυχε, έπεσε απότομα η ζέστη. Το είδε διαφορετικά, σου λέει τώρα με αυτή τη ζέστη, τι να κάτσω να κροσάω και τι να κάθομαι να ταΐζω. Να είναι ότι έβγαλα πριν από 2-3 εβδομάδες τον αρσενικό. Όχι. Γιατί θα μπορούσε να τα σπάσει την πρώτη εβδομάδα που τον είχα βγάλει ήδη τον αρσενικό. Από μελαγχολία ή οτιδήποτε άλλο. Έτσι, θα το έκανε εκείνη τη στιγμή, δεν το έκανε στην τρίτη εβδομάδα να πάει να τα σπάσει και να τα σπάσει στην περίοδο, στο σημείο δηλαδή που ήταν έτοιμα να σκάσουν τα αυγά. Να το έκανε με τα πόδια της, κατά λάθος αποκλείεται. Άντε να έκανε το ένα κατά λάθος. Και τα 4 όμως, δύσκολα. Άρα το έκανε επίτηδες. Τα έσπασε με τον άφρος της. Γιατί, για ποιο λόγο, δεν ξέρω. Θέλω να μου γράψετε, με ενδιαφέρει πάρα πολύ τις δικές σας απόψεις και αν σας έχει συμβεί και εσάς αυτό το περιστατικό. Έτσι καλά μου παιδιά, φιλάκια.